Θα ήθελα... Πώς καιρό σας πήρε να το φτιάξετε? 4 μήνες. 4 μήνες. 4 με 5 μήνες. Και από το 1 έως το 10 πώς σας δυσκόλεψε? Τα έργα τέχνης δεν έχουν δυσκολία. Η δυσκολία είναι στο να αφιερώσεις τον χρόνο. Και έπειτα είναι αγάπη. Ναι. Στο έργο. Άμα τα αγαπάς μπορώ να το δεν πω. έχει δυσκολία. Εδώ δεν μπορώ να το πω. Σε δυσκολεύω. Άλλη ερώτηση. Άλλη ερώτηση. Χαρήκατε που είχε έρθει τόσος κόσμος να καμαρώσει αυτό το έργο τέχνης, το οποίο έχει έρθει μέχρι και η τηλεόραση? Βεβαίως και χάρηκα πάρα πολύ και συγκινήθηκα πολύ, δάκρυσα, Ναι, το είδαμε. αλλά είναι η αλήθεια αυτή. Μα ναι, δεν γίνεται κάποιος καλλιτέχνης να κάνει κάτι και να μην συγκινηθεί. Είναι ένα από τα παιδιά μου. Τα έργα μου είναι ένα από τα παιδιά μου. Ναι, Έτσι θα πω. Πάντως Όταν- συγχαρητήρια και εσύ, ευχαριστώ. έτσι. Ναι, ναι. Όταν πρωτοακούσατε την ιδέα να φτιάξετε αυτή την πρωτομή παύλα άγαλμα, πώς σας ακούστηκε? Ενθουσιάστηκα και αυτός ο ενθουσιασμός με ακολούθησε σε όλο μου το έργο από την αρχή ως το τέλος. Και ήθελα να γίνει ένα έργο για το χωριό σας πάρα πολύ ωραίο και για την Και περιοχή είναι μας όντως πάρα γενικότερα. πολύ ωραίο. Νομίζω πως ναι. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά και συγχαρητήρια.